Θα τα καταφέρουμε, δεν θα τα καταφέρουμε. Πρόεδρος του ΙΝΚΑ, ο κύριος Γιώργος Λεχουρίτης. Καλημέρα, πώς είστε, τι κάνετε? Καλημέρα, κυρία Δουλυγεράκη. Καλημέρα στο Ηράκλειο, καλημέρα στην Κρήτη. Για δώστε μας τα δικά σας τα φώτα, την εισαγωγή την ακούσατε. Να προσθέσουμε τις δικές μας έρευνες που λένε ότι πράγματι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Η κατάσταση είναι στο απροχώρητο, οι άνθρωποι βρίσκονται σε απόγνωση, τηλεφωνούν καθημερινά, διαμαρτυρώμενοι, εκνευριζόμενοι, φωνασκώντας, διεκδικώντας, απαιτώντας, εκλυπαρώντας, γιατί δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Σήμερα το πρωί με πήρε μια γυναίκα συνταξιούχος, αυτή και ο σύζυγός της, με 1200 συγκεκριμένα σύνταξη και οι δύο, και δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα, διότι το ενεργειακό κόστος τους έφαγε σχεδόν το μισό από τη σύνταξη. Πώς θα πληρώσουμε, λέει, το ενίκιο και τις υπόλοιπες υποχρεώσεις, πώς θα περάσουμε τον υπόλοιπο μήνα, τι θα φάμε? Όλα αυτά είναι ζητήματα που προβληματίζουν την καθημερινότητα του πολίτη και βλέπετε με μία σύνταξη 1200 ευρώ. Πόσο μάλλον δε άλλοι συνάνθρωποι μας με 500 ευρώ, με 420 ευρώ ή με 320 αγροτική σύνταξη, πώς είναι δυνατόν να τα βγάλουν πέρα? Δεν αντιλαμβάνομαι γιατί η κυβέρνηση έχει στυλώσει τα πόδια είτε στο θέμα το ενεργειακό με το ρεύμα, είτε στο θέμα των καυσίμων με τις βενζίνες, που όταν ανεβαίνουν οι διεθνείς τιμές δεν προλαβαίνεις να ανοίξεις το πρατήριο, βλέπεις άλλη τιμή, και όταν κατεβαίνουν οι τιμές, ξέρετε, δεν μπορούμε να τα κατεβάσουμε γιατί εμείς προμηθευόμαστε καύσιμα μια φορά στις 3 μέρες και δεν παίρνουμε μεγάλες ποσότητες γιατί δεν έχουμε χρήματα. Η δικαιολογία βεβαίως στο έπακρο. Από την άλλη πλευρά η κυβέρνηση μόνιμα λέει ότι η επάρκεια των καταναλωτικών αγαθών δεν έχει πρόβλημα, είναι θωρακισμένη η χώρα, και μου θυμίζει κάποια άλλη θωράκιση που είχε το 2007 και στο τέλος μπήκαμε στα μνημόνια το 2010, και σίγουρο είναι ότι θα προσπαθήσουν να βρουν εναλλακτικές λύσεις τροφοδοσίας της αγοράς, έτσι ώστε να μην υπάρχουν προβλήματα. Όλα αυτά που έχουν ανακοινώσει μέχρι σήμερα, κύριε Λεχουρίτη, που είσαστε, όπως είπαμε, ο πρόεδρος της Γενικής Ομοσπονδίας Καταναλωτών Ελλάδος, όλα αυτά τα μέτρα τα οποία έχουν ανακοινώσει είναι προς μια κατεύθυνση η οποία στην πράξη βοηθάει τον καθένα από εμάς? Γιατί έτσι πρέπει να το δούμε. Όχι αν είναι μόνο θετική η κατεύθυνση, αλλά να δούμε εάν στην πράξη όλο αυτό το οποίο παρουσιάζει ως πλέγμα, προσπάθεια η πολιτεία, μπορεί να βοηθήσει τον καθένα από εμάς. Να μας σώσει δεν γίνεται, κυρία, να μας βοηθήσει. Κυρία Δουργεράκη, δεν είναι το θέμα να μας σώσει, αλλά τουλάχιστον να έχουμε μια ανεκτική φυσιολογική ζωή. Μα αυτό είπα και εγώ. Να μας σώσει δεν μπορεί, να μας βοηθήσει τουλάχιστον. Εκ των υστέρων να πάρει μέτρα. Δεν παίρνει μέτρα προληπτικά. Μας λένε ότι κάνουν ελέγχους στην αγορά. Σε ποια αγορά κάνουν ελέγχους? Για να ξέρουμε κι εμείς. Πώς δηλαδή είναι δυνατόν από 5 ευρώ που είχε το τσουβάλι το πέλετ πήγε στα 8 ευρώ μέσα σε ένα μήνα? Με ποια αιτιολογία? Των μεταφορικών εξόδων, λένε αυτοί που πουλάνε το πέλετ ή άλλα προϊόντα, τα αυγά, 20% αύξηση. Θα πούνε ότι πήραν αύξηση οι ζωοτροφές, μάλιστα. Πάντοτε υπάρχει η δικαιολογία ότι φταίει η ενέργεια, φταίει το πετρέλαιο, φταίει το φυσικό αέριο, φταίει ο πάγος, φταίει η βροχή, φταίει η ανοβρία. Τι θα έπρεπε να κάνουνε? Τι θα έπρεπε να κάνουνε? Γιατί εγώ λέω ότι είμαι κακόσκοτη, εγώ κακόσκοτο σε εσείς. Κύριε Λεχουρίτη, μισό λεπτό. Κύριε Λεχουρίτη, μισό λεπτό. Αν κάποιος που μας ακούει αυτή την ώρα λέει η Δουλγεράκη είναι κακόσκοτη, ο Λεχουρίτης είναι κακόσκοτος, τι είναι αυτό το οποίο προτείνουν εσείς σαν ομοσπονδία, τι προτείνετε αλήθεια? Εμείς προτείναμε εδώ και καιρό, εδώ και 16 μήνες έχει μαλλιάσει η γλώσσα μας, να φωνάζουμε και να λέμε πάρτε μέτρα έγκαιρα, διότι αυτό θα είσαι ένα αποτέλεσμα να δημιουργήσει τεράστια κοινωνικά προβλήματα. Όπως? Από την άλλη πλευρά η κυβέρνηση έλεγε δεν μπορούμε να παρέμβουμε στην αγορά και μέχρι τέλος του 2021
θα υπάρχει λήξη του συναγερμού της ακρίβειας. Γιατί αυτού βλέπουμε ότι έρχεται και ο πόλεμος να φορτώσει και να γεμίσει την τούρτα με το κερασάκι και πλέον τώρα καλύπτονται όλοι πίσω από τον πόλεμο λέγοντας ότι ο πόλεμος ευθύνεται για την ακρίβεια. Ποια είναι τα μέτρα που προτείνετε? Λοιπόν, θα σας πω τα μέτρα που προτείνω, γιατί είναι συγκεκριμένα τα μέτρα που προτείνουμε εμείς ως ΙΝΚΑ. Τα μέτρα λοιπόν, άρα το να επικαλύπτονται γύρω από εμπόλεμες καταστάσεις και να λένε ότι φταίει η ακρίβεια για το αλεύρι, για το καλαμπόκι, για το σιτάρι, για το ηλιέλαιο, για τα καύσιμα, για τα οικοδομικά υλικά, για τα φρούτα, για τα λαχανικά, για όλα, ό,τι περπατάει και ό,τι πετάει, φταίει ο πόλεμος, νομίζω ότι αυτό έχει και όρια. Λοιπόν, τα μέτρα που προτείνει το ΙΝΚΑ ποια είναι? Πρώτον, μείωση του ΦΠΑ από το 13% στο 6% στο ρεύμα, στο νερό, το νερό που πίνουμε, το τρεχούμενο νερό, στην τηλεφωνία, στην αποχέτευση από 24% που είναι η αποχέτευση, παράδοξο πράγμα να έχει η αποχέτευση, λες και είναι πρώτο είδος πολυτελείας. Το ουίσκι είναι αποχέτευση, τέλος πάντων, γιατί τόσο πληρώνεις για το ουίσκι ή για άλλα καταναλωτικά αγαθά. Στοχευμένα. Γιατί το να λέει ο Πρωθυπουργός τώρα, είχαμε και εμείς αυτή την άποψη, ότι πρέπει να πέσει ο ΦΠΑ σε συγκεκριμένες κατηγορίες προϊόντων. Είμαστε αντίθετοι. Γιατί είμαστε αντίθετοι σε αυτό? Διότι δεν μπορεί να ελέγξει την αγορά. Είναι γιατί αν πας από το 13 στο 6 τα μακαρόνια ή το καλαμπόκι ή τα ζυμαρικά είτε τα όσπρια, είσαι σίγουρος ότι αυτό θα πάει υπέρ του καταναλωτή και όχι υπέρ του έμπορα? Γιατί φοβάμαι ότι θα πάει υπέρ του έμπορα και έχουμε παραδείγματα. Έχουμε παραδείγματα διότι οι ζωοτροφές από το 13 πήγαν στο 6% και αντί να μειωθεί η τιμή, αυξήθηκε η τιμή. Γιατί το κέρδος πήγε στο συνεταιρισμό. Τέτοια φαινόμενα είναι καταγεγραμμένα και γι' αυτό, επειδή εμείς γνωρίζουμε την αγορά, κινούμαστε στην αγορά καθημερινά και βλέπουμε ακριβώς τι γίνεται, θα πρέπει να είναι στοχευμένα σε παροχές, σε παρεχόμενες υπηρεσίες, όπου εκεί μπορείς να ελέγξεις εάν η τηλεφωνία, αν το ρεύμα, αν το νερό, αν η αποχέτευση, αν κάποιες άλλες, αν τα καύσιμα από το 24% να πάνε στο 13% όσο διαρκεί η κρίση. Υπάρχουν μέτρα, αρκεί να θέλεις να τα πάρεις τα μέτρα και όχι να καυκαλίζεσαι και να λες ότι εγώ κάνω ελέγχους στην αγορά. Σε ποια αγορά κάνει ελέγχους? Στο Μανάβικο και στο Μπακάλικο κάνει αγορά? Μάλιστα. Στα δηληστήρια πήγε να κάνει έλεγχο να δει με πόσο προμηθεύονται τα καύσιμα και πόσο τα πουλάνε. Όχι βέβαια, γιατί εκεί καίει. Τις εταιρείες που βγήκε ο Πρωθυπουργός και είπε ότι έχουν υπερκέρδη και θα τις φορολογήσουμε, γιατί δεν το ήξερε εκ των προτέρων ότι έχουν υπερκέρδη? Ότι αγόραζαν με 200 την μεγατοκιλοβατόρα και την πουλούσαν με 500 και 600. Το ξέρανε. Άρα γνωρίζανε εκ των έσω το τι ακριβώς συμβαίνει. Λοιπόν, γι' αυτό λέω κάποτε πρέπει να σοβαρευτούμε σαν χώρα και σαν κυβέρνηση και να μην ακούμε μόνο τον Λεχουρίτη ή την κυρία Δουλγεράκη. Εμείς λέμε την αλήθεια. Εμείς λέμε τον παλμό της αγοράς και τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κόσμος που δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα. Αυτά είναι τα ζητήματα και δυστυχώς η ακρίβεια έριξε κι άλλες κυβερνήσεις και φοβάμαι ότι και ο κύριος Μητσοτάκης δεν θα έχει καλή τύχη αν δεν πάρει έγκαιρα μέτρα χτες. Όχι σήμερα, όχι αύριο. Γιατί? Διότι οι εξελίξεις είναι ραχδαίες, τρέχουν και δεν μπορεί η εσχροκέρδεια να μας παίρνει τα χρήματα μέσα από την τσέπη. Πάντως, ξέρετε, λοιπόν, αυτή την ώρα που μιλάμε, βλέπω και μια δημοσκόπηση η οποία έχει βγει στον αέρα. Είναι της Άλκο για λογαριασμό του Open και δίνω μόνο ένα στοιχείο, ότι το 94% των ανθρώπων οι οποίοι ερωτήθηκαν λένε ότι δυσκολεύονται να καλύψουν αυτή την ώρα τους λογαριασμούς τους. Αυτό το οποίο είπατε στην αρχή αναφέροντας πράγματα και βέβαια αυτό το οποίο στη συνέχεια είπατε ότι θα πρέπει να μειώσει το ΦΠΑ στοχευμένα σε συγκεκριμένες υπηρεσίες. Ένας τελευταίος λόγος, κύριε Λεχουρίτη, από εσάς. Ο τελευταίος λόγος μου είναι ότι εμείς σαν ΙΝΚΑ, Γενική Ομοσπονδία Καταναλωτών Ελλάδος, καταθέτουμε συλλογική αγωγή εναντίον των εταιριών ενέργειας, εναντίον αυτών που μας έκλεψαν
συστηματικά τα χρήματα μέσα από τη τσέπη μας. Δεν μπορεί να έρχονται λογαριασμοί 900, 1000, 1200, 800 ευρώ ρεύματος και να μένουμε αμέτωχοι. Έτσι, καλούμε τους πολίτες, ακροατές σας, να συμμετάσχουν εναντίον των εταιριών αυτών, καταθέτοντας τη συλλογική αγωγή και μπαίνοντας στην ιστοσελίδα του inca.gr ή στο τηλέφωνο 211-0135-199, όπου εκεί μπορούν να πάρουν κάθε πληροφορία πώς μπορούν να συμμετάσχουν στη συλλογική αγωγή. Εάν συγκεντρωθεί ένας μεγάλος αριθμός συμπολιτών μας και καταθέσουμε συλλογική αγωγή, να είστε σίγουροι ότι και τα χρήματα θα τα πάρουν πίσω ο κόσμος και θα δικαιωθεί το ίνκα και οι πολίτες, διότι δεν πάει άλλο η κοινωνία. Λοιπόν, inca.gr από τη μία είναι ο ένας τρόπος επικοινωνίας με εσάς και θα σας παρακαλούσα πάρα πολύ πριν σας αποχαιρετήσω, δώστε για άλλη μια φορά το τηλέφωνο 211-0135-199, είναι η γραμματιακή υποστήριξη για τη συλλογική αγωγή. Εκεί δίνεται η κάθε πληροφορία που θέλουν οι ακροατές, οι συμπολίτες μας, και παράλληλα μπορούν να μπουν στην ιστοσελίδα του inca.gr ή του συλλογική pavlainca.gr. Είναι Μάλιστα. δύο ηλεκτρονικές διευθύνσεις όπου δίνουν κάθε πληροφόρηση πώς μπορεί ένας καταναλωτής να συμμετάσχει στη συλλογική αγωγή. Και δεν αφορά η συλλογική μόνο τους οικιακούς καταναλωτές, αφορά και τους επαγγελματίες, τους εμπόρους, τους βιοτεχνίες. Όλη την αγορά, εν πάση περιπτώσει. Το χασάπι, το μανάβι, τους πάντες και τα πάντα. Καταναλωτές και αγορά στο σύνολό της. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Λεχουρίτη. Καλημέρα σας από τον 984. Καλημέρα, κυρία Δουλγεράκη. Να είστε καλά. Καλημέρα σας.